Θα συνεχίσουμε με το σκοπό. Ο σκοπός είναι ένα αργό τικ το οποίο είναι πασίγνωστο στο παραδοσιακό. Τώρα εμείς το βάλαμε, θα πούμε, το πρώτο δίσκο Έμορφος είσαι, έμορφος δεν και εγώ να λέω. Το βάλαμε αυτό το τικ. Ατού απάνω. Θα ακούσουμε ποιος το αναφέραμε σκοπός είναι. Το κοφόγλι. Ναι, κοφόγλι. Το ακούσαν από εκεί. Για τον κοφόγλι. Αυτό πάντως και εγώ το άκουγα από τους γιαγιάδες και του παππού που είδε στο οικογενειακό περιβάλλον, παρόλο ότι ο κοφόγλης Ματσούκα, από τη Ματσούκα και εμείς από την δική μου από την Κιμισχάνα. Το άκουγα κατά κόρον αυτό το σκοπό. Παρ' όλα αυτά, ας το κάνουμε έτσι ενδοπαρενθετικά αυτό το σχόλιο. Όχι, δεν λέμε ποιανού είναι. Οτιδήποτε λέμε, επειδή. Είναι δικά μας ακούσματα. Ναι, εντάξει, σε αυτή τη βάση, άλλο θέλω να πω, άλλη μια θέση. Όταν κάποια σχόλια τα δημοσιεύουμε στο YouTube, όπως καλή ώρα βγαίνουν αυτά τα βίντεο, άνθρωποι οι οποίοι είναι καλόπιστοι, ναι. Έχουν καλή διάθεση κτλ. Ακούν τα σχόλια αυτά και προσθέτουν πολύ σημαντικές πληροφορίες από κάτω. Γι' αυτό και τα αναφέρουμε αυτά, γιατί θέλουμε να μας συμπληρώνουν αυτοί που γνωρίζουν. Βεβαίως. Όπως έγινε με τον προηγούμενο σκοπό του Κοφόγλη που γράψαμε. Και έγραψε ο άνθρωπος, μας συμπλήρωσε. Με πολύ ωραίο τρόπο. Ωραία. Πάμε. Εγώ παπαλικάρι με το γάρδο πως θα καίω. Εγώ παπαλικάρι με το γάρδο πως θα καίω. Απόψη νύχτα διπλά σε νόφεν γονεπίαστε. Παραδεισήν το βούλησα ξένα ευράδεστε. Παραδεισήν το βούλησα ξένα ευράδεστε. Σα ξένα ευράδεστε. Εγώ παπαλικάρι